Υπάρχουν τραγούδια που γίνονται επιτυχίες και υπάρχουν τραγούδια που γίνονται σύμβολα. Ο Αετός που κυκλοφόρησε το 1994 από τον Νότι Σφακιανάκη δεν είναι απλώς ένα ζεϊμπέκικο. Είναι ένα τραγούδι που εδώ και 3 δεκαετίες συγκινεί, εμπνέει και συνοδεύει μεγάλες στιγμές. Τους στίχους έγραψε ο Σπύρος Γιατράς και τη μουσική ο Αλέκος Χρυσοβέργης και η Ειρήνη Χρυσοβέργη. Λίγοι γνωρίζουν όμως ότι η έμπνευση για το τραγούδι προήλθε από λόγια χαραγμένα σε ταφόπλακες νέων που έπεσαν για την πατρίδα. Ο ίδιος ο Σπύρος Γιατράς είχε αποκαλέσει τον Αετό τον εθνικό ύμνο της σχολής Ικάρων. Μάλιστα, όπως αποκάλυψε εκείνος και ο Αλέκος Χρυσοβέργης, είχαν επηρεαστεί από το τραγούδι «Είμαι Αετός χωρίς φτερά» και θέλησαν να δημιουργήσουν ένα τραγούδι με εξίσου δυνατή εικόνα και συμβολισμό. Και έτσι γεννήθηκε ο στίχος «Ο Αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός». Ένας στίχος που έκανε τον Αετό να πετάξει πολύ πιο μακριά από τα όρια ενός λαϊκού τραγουδιού και να περάσει στην ιστορία.